Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Σήμερα θα απαντήσουμε στην ερώτηση του μαθητή μας Άντριου, ο οποίος μας ρώτησε πότε χρησιμοποιούμε τα ρήματα φεύγω και αφήνω. Το ρήμα φεύγω σημαίνει ότι απομακρύνομαι από ένα τόπο. Φεύγω αύριο για διακοπές. Φεύγω δηλαδή από τον τόπο μου για να πάω κάπου αλλού. Ή το αεροπλάνο έφυγε πριν μία ώρα για να ταξιδέψει σε άλλη χώρα. Μπορεί ακόμη να σημαίνει ότι αφήνω ή ξεχνώ κάτι, όπως έφυγε χωρίς να πάρει τη τσάντα της, δηλαδή την ξέχασε. Επίσης χρησιμοποιείται μεταφορικά για να δείξουμε ότι κάτι άλλαξε θέση ή χάλασε, όπως για παράδειγμα έφυγε το κουμπί από το παντελόνι και πρέπει να το ράψω ή έφυγε το κεραμίδι από τη στέγη και μπαίνει νερό. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να φτιάξω αυτό που έφυγε για να γίνει όπως πριν. Το ρήμα αφήνω σημαίνει ελευθερώνω ή σταματώ να κρατώ. Σε παρακαλώ, κράτα καλά τη σκάλα, μην την αφήσεις γιατί θα πέσω. Δηλαδή τον παρακαλώ να την κρατά καλά και να μην την αφήσει γιατί θα πέσει και θα χτυπήσω. Ή μπορεί να πούμε, η νύφη και ο γαμπρός άφησαν δύο περιστέρια όταν βγήκαν στην αυλή της εκκλησίας. Δηλαδή, ελευθέρωσαν δύο περιστέρια που συμβολίζουν την αγάπη και τη χαρά στο ζευγάρι. Ακόμη λέμε, έφαγε το κρέας και άφησε τις πατάτες, δηλαδή δεν τις έφαγε. Ή πιες όλο το γάλα σου, μην αφήσεις τίποτα, δηλαδή να μην αφήσεις γάλα στο ποτήρι. Επίσης λέμε, μην κλείσεις την πόρτα, άφησε την ανοιχτή, γιατί θα έρθουν τα παιδιά. Δηλαδή, να την αφήσεις στην κατάσταση που είναι, ανοιχτή. Ή μην ξυπνήσεις το παιδί, άφησέ το να κοιμηθεί ακόμη λίγο. Δηλαδή, μην το ενοχλήσεις, να το αφήσεις στην κατάσταση που είναι. Όπως το ρήμα φεύγω σημαίνει εγκαταλείπω, το ίδιο και το ρήμα αφήνω έχει την ίδια σημασία, όπως στην περίπτωση οι ληστές άφησαν το αυτοκίνητο στην ερημιά και εξαφανίστηκαν, δηλαδή το εγκατέλειψαν. Ή άφησε τη γυναίκα του και τα παιδιά του και έφυγε, δηλαδή τους εγκατέλειψε και δεν νοιάζεται. Γράψτε κάτω από αυτό το βίντεο δύο προτάσεις. Μία πρόταση με το αφήνω και μία με το φεύγω. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να βοηθήσαμε τον μαθητή μας Άντριου στο πώς θα χρησιμοποιεί τις λέξεις φεύγω και αφήνω, αλλά και όλους εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!